Γεια σας, λέγομαι Μαρία Τεκτονίδου και είμαι καθηγήτρια ρευματολογίας της Ιατρικής Σχολής Αθηνών στο Λαϊκό Γενικό Νοσοκομείο Αθηνών. Είμαι τακτικό μέλος του Ευρωπαϊκού Δικτύου ERN Reconet και εθνικός εκπρόσωπος για το ERN Reconet στην Ελλάδα. Το ERN Reconet είναι το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Αναφοράς για τα νοσήματα του συνδετικού ιστού και τις μυοσκελετικές παθήσεις και συνδέει κέντρα εμπειρογνωμοσύνης σε όλη την Ευρώπη για τη βελτίωση της διάγνωσης, της φροντίδας και της πρόσβασης σε εξειδικευμένη γνώση για ασθενείς με σπάνιες και ασύνδετες παθήσεις του συνδετικού ιστού και του μυοσκελετικού συστήματος. Ως εθνικός κόμβος του ERN Reconet στην Ελλάδα, ο ρόλος μας είναι να λειτουργούμε ως γέφυρα μεταξύ του Ευρωπαϊκού Δικτύου και του Εθνικού Συστήματος Υγειονομικής Περίθαλψης, των αντίστοιχων ιδρυμάτων και των ενδιαφερόμενων μερών. Το έργο αυτό βοηθά τους ασθενείς με σπάνιες ασθένειες να έχουν πρόσβαση σε κέντρα εμπειρογνωμοσύνης και υποστηρίζει επίσης τους επαγγελματίες υγείας, ιδέοντάς τους με κέντρα εμπειρογνωμοσύνης εθνικά και ευρωπαϊκά κέντρα του δικτύου ERN Reconet με στόχο τη βελτίωση της φροντίδας των ασθενών με σπάνιες παθήσεις. Σας ευχαριστούμε πολύ.